Η πέμπτη μέρα είναι το καλύτερο κοινό που έχει περάσει μέχρι τώρα από όλες τις παραστάσεις. Μου είπε ο Σνίπη τώρα ότι αυτή τη μαθηματική την περιμένετε, γιατί έχουν από πέρσι να βρεθούν δίπλα-δίπλα και πραγματικά και οι δύο είναι ίσως οι καλύτεροι δύο αυτή τη στιγμή στον κόσμο και οι δύο έχουν πολλή αγωνία για το ποιος θα νικήσει. Είναι ελεύθερη μάχη και οι δύο θα τα δώσουν όλα και θέλω πραγματικά να είμαστε πολύ τυχεροί που θα δούμε αυτό μπροστά στα μάτια μας. Θέλουμε ένα τελευταίο δυνατό χειροκρότημα για να δούμε ίσως αυτό που θα μπορούσε να είναι το τελικό σχήμα και με τους δύο πρέπει να δείξουν στον κόσμο. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε για το γύρο ζεστάματος λοιπόν. Λοιπόν, η αγωνία είναι στα όρια, να δούμε τι θα κάνει όπως είπε καθ' εμάς. Είναι με την καρδιά για την τελευταία χωρίς την αρνητική ανταγωνιστικότητα. Και φύγανε! Ήταν ελάχιστες. Ο Κουμακούμπο είναι ο καλύτερος οδηγός στον κόσμο για να κάτσει από πίσω. Μπορεί να πιέσει απεριόριστα τον αντίπαλό του και το έδειξε αυτή τη στιγμή, το απέδειξε. Και μέρος θα προπονείται. Στην προσπάθεια του να πιέσει πιο πολύ ο Σάιτ επιδείξει ότι ο Κουμακούμπο είχε το πλεονέκτημα στον πρώτο γύρο. Έκανε ένα μικρό λάθος. Το ξέρει. Λοιπόν, ο Σνίπη λέει ότι περιμένει από εσάς να αποφασίσετε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι,